Παιδιά, ό,τι ώρα βλέπετε στο βίντεο, ελπίζω να είστε καλά. Σήμερα παίζουμε EAFC 24, όπως σας είχα υποσχεθεί. Παίζουμε Ultimate Team. Βλέπετε, παιδιά, όπως σας έλεγα, 82 over, 22 chemistry. Για RC πιστεύω είναι καλή ομάδα. Δεν έχω ανοίξει κανένα pack με πληρωμή, τίποτα. Ήθελα να έχω σημεία, αλλιώς θα βάζα αυτό το courage τέρμα που είναι πολύ πιο δυνατό. Πάμε να αρχίσουμε. Θα σας πω τώρα τι να παίξουμε. Θα παίξουμε Squad Battles για RC. Μην αγχώνεστε, κάποια στιγμή λογικά θα παίξουμε και Division Rivals κι άλλα. Αλλά για RC να παίξουμε ένα ματσάκι Squad Battles. Λοιπόν, θα παίξουμε το πιο δύσκολο, 87 rating με 21 chemistry. Το βάλουμε φυσικά World Class. Ωραία. Είναι, παιδιά, από τα πρώτα μου μάτς στο EAFC 24. Σκεφτείτε, το έχω 2 ημέρες. Και λοιπόν είμαστε έτοιμοι. Να βάλουμε αυτή τη στολή ή αυτή. Ας βάλουμε τη μαύρη αυτή. Ωραία. Πάμε να αρχίσουμε. Όπως βλέπετε τώρα έχουν βάλει και κορίτσια, οπότε μπορείτε να συνδέσει κορίτσια με αγόρια. Πάμε να δούμε αν μπορούμε να τους σκίσουμε το World Class. Δεν σας κρύβω, αλήθεια είναι το World Class. Δεν κάνω edit. Δύσκολο, δύσκολο. Θα τους περάσω από εκεί μέσα, ήταν... Ωραία, παιδιά, μας κάνουν επίθεση. Ήταν μια κακιά πάσα αυτή που έκανα τώρα, γιατί ήταν κάτι. Ωραία, Μπραχίμ θα παίξει τον Frimpong. Για ο Frimpong, το καλό που είναι για right back, έχει πολύ καλό pace στην κάρτα του. 94 πόσο έχει. Μπορεί να τρέχει όλο το γήπεδο. Εντάξει, τον έκανα. Κρίμα, κρίμα. Η καλύτερη κάρτα που έχω είναι Team of the Week, τον Milinkovic Savic. Πάμε να δούμε. Δεν ήταν καλό το corner, αλλά ξαναδοκιμάζει ο Modric. Milinkovic Savic το έβαλε, παιδιά, η καλύτερη κάρτα που σας είπα πριν από λίγο. Team of the Week. Πολύ ωραία κεφαλιά. Ανοίξαμε το σκορ 1-0. Παιδιά, κιόλας έχω δει στο YouTube πως έχουν αλλάξει πολλά πράγματα στο Manager Career, στο Player Career. Σε όλα αυτά έχουν αλλάξει πράγματα. Άλλαξε και το όνομα και έγινε και FC. Έχουν αλλάξει πραγματάκια. Έχουμε κατοχή. Καλά στον Μπενσιμπέινι. Α, κακό. Δεν έπρεπε κι άλλη τρίπλα εκεί. Τώρα παίζουμε αυτή η κατοχή. Πασούλες. Τώρα, παιδιά, που είναι και στο δύσκολο World Class, δεν είναι το πιο δύσκολο. Δεν το βάλα εννοείται στο πιο δύσκολο για αρχή. Το βάλα όμως σε ένα το πιο δύσκολο. Άμπραχαμ. Κακό, κακό. Το πάλτσο που έβαλε το πήγε πολύ πλάγια. Μακάρι να πήγαινε γάμο. Ωραία δρίμπλα. Να αλλάξουμε. Τέλεια, αλλάξαμε το γήπεδο. Θα πραστούμε στο Frimpong. Θα δούμε, θα βγάλει καλή. Όχι, μέτρα. Ο R9, το Valverde. Παιδιά, και αυτοί έχουν καλή κατοχή γενικά. Δίνουν καλές πάσες. Δεν έχουν κάνει πολλές αποτυχίες. Παίζουν καλά δηλαδή. Σας το είπα, παιδιά, είναι πολύ δύσκολο. Και δεν έχω να πείτε ομαδάρα τώρα. Επειδή είναι αρχές, δεν έχουν βγάλει τόσο καλές κάρτες ακόμη. Θα βγάλουν όμως, θα βγάλουν.
Well, very effective play in possession. Τέλειος. Past his man. Αυτό ήταν φάουλ. Foul Ωραία. there. Free kick awarded. Να δούμε αν μπορέσω να βγάλω καλό. Into the Μόντριτς. box it Ξανά πρέχω. goes. And not cleared away properly. Όχι. Well, threat averted. Ω, παιδιά, ο Μόντριτς κοιτάξτε τι έκανε. Challenge put in. Κακή πάσα, φίλε. Δεν βγάζω αμυντικό. Παιδιά, θα σας πω. Θα σας πω το Battle ήταν ανά ένα βίντεο, ένα μάτς, αν παίζουμε. Τώρα αυτό το έκανα για να δούμε λίγο πώς είναι και η ομάδα. Αλλά έχει καλό chemistry, αυτό είναι το καλό. Μπράβο ρε Άμπραχαμ. Μπράβο Φρίμπον. Τέλειο! Κόρνερ, παιδιά, απίστευτο. Τι έκανε ο Κόμπελ εκεί πέρα. Ραμαρίτς, Σιούμελς. Τι κάνεις εσύ. Παιδιά, κακό, χάσαμε την μπάλα άδικα. Δεν πειράζει, λίγη το ημίχρονο 1-1. Μέχρι στιγμής καλά πάει η ομάδα. And so the second half gets underway. Almost a case of the two teams saying to each other, whatever you can do, I can do just as well. Μπράβο, Μιλίκοβιτς Σάβιτς, ωραίος. Κάρτη προς τα πίσω, τέλεια. Kramaric. Now with Modric. Brahim. Here's Abraham. A good and fair challenge. Κακός και ο Άμπραχαμ. Πάμε, πιέστε λίγο ρε παιδιά. Παιδιά, αν δεν πιέσουν παραπάνω θα βάλω ultra attack. Θα τους βάλω να πιέσουν πιο πολύ. Το σύστημα θα αλλάξει. Well, he stepped forward for his team with the equaliser. It could prove to be the key turning point in this contest. Φίλε, δεν παίζουν τώρα καλά όμως. Κάνουμε την μπάλα ένα λεπτό. Μπράβο. Παίξε πίσω. Βλακιά έκανε. Παιδιά. Τεράστια βλακιά. Τεράστια βλακιά. Πάτησα να τη διώξει την μπάλα από εκεί. Και αυτός την δίνει στο ρανάι ρε φίλε. Τι κάνεις αγόρι μου. Και φανταστείτε έχουν και σημεία οι παίκτες. Και ο τερματοφύλακας έχει σημεία. Πάω να χτίσω λίγο Bundesliga για κάποιο λόγο. Έχω πολλούς που παίζουν στο πρωτάθλημα το γερμανικό. Μπράβο ρε Μιλίκοβιτς Σάβιτς. Έξε. Rami Bensebaini. Options in the center. Kramaric. Modric. Here's Modric to take the lead. Για. Δεν μπορώ να βάλεις το σούτ εκεί μέσα. Τι βλάκες κάνουν οι παίκτες. Μπράβο! Έλα αγόρι μου, βάλτε τώρα εκεί πέρα. Πολύ καλό ήταν πάντως. Ναι, διαβάζω ultra attacking. Το είδατε. Και σε λίγο θα κάνω και αλλαγές. Αν δεν κάνω, πιστεύω ότι παίζουμε καλά. Παιδιά, ρεζιλίκι και ολιστικά παιδιά δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Σε ομάδες που έχω ψάξει. Σε όλα τα FIFA. Αυτό είναι για σπάσιμο νεύρων τώρα αυτή η ομάδα. Τώρα να κάνω τέτοια λάθη, κοίταξτε εδώ. Βγάζω τον Άμπραχαμ. Αλλά πέφτει η σημεία, δεν πειράζει. Ήθελα αλλαγή. Πώς πέρασε. Φίλε, πώς πέρασε εκεί πέρα ρε. Μας κάνουν πλάκα ρε. Μας κάνουν πλάκα. Ωραία.
Brahim Diaz now. And making the run to the inside. Can he finish? Χάλια. Emphasis on the clearance, a good one. Well, late in the game here, they know what they need. Σούταρε! An equalizer. Έλα όμως! To make that moment count, they're still Παιδιά, αυτό τώρα γράψουν και στα comments, δεν θα νευριάζετε αν έχαναν τέτοια οι παίκτες σας. Δηλαδή, να χάσει τώρα μόνος σου ήσουν, να σούταρε, το στόχεψε. Γράψουν στα comments να συμφωνείτε. Giving the ball away. Diaz able to clear the danger at least for now. Can they do something positive on the counter attack? Θα μας περάσει πάλι ο Βίνι, θα βάλει γκολ με τον R9. Βλέπετε, οι παίκτες μας πάνε όπου να είναι, δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Περνάνε σε σταματημένους, αλλά πήγαμε το Smalling εκεί πέρα. Μπράβο. And Kramaric on the ball. Unal. It's with Diaz. Chance here. Το βάλα, παιδιά, επιτέλους. Το ισοφάρισα. Το ισοφάρισα. Στο 90. Πω, παιδιά, ό,τι καλύτερο. Στο 90. Συνεχίζει το μάτς. Τέλεια. Παίξαμε ωραία μπροστά. Τέλεια. Όχι. Παιδιά, πάμε να δούμε την αντεπίθεση. Πάμε. Ω, τι έπιασε, παιδιά, το είδατε. Πολύ καλό. Βγάζω το Frimpong και έχει πέσει τηλεοπτικά. Αφού έχει τρέξει σχεδόν όλο το γήπεδο. Παίξουμε. Κάμαριτς. Τέλειο! Θα τον περάσει η Μαριώνα. Τέλεια, μπράβο, πάμε. Μόνοι σου είσαι. Ναι ρε παιδιά, το βάλαμε. Το βάλαμε. Στο 98 το βάλαμε. Ό,τι καλύτερο. Ανατροπή. Comeback. Από το 2-1-2-2 και στο 99 με 98 εκεί 3-2. Παιδιά, ενδεικτικά δεν έχω λόγια για τους παίκτες. Κάτι το σύστημα που άλλαξε πολύ καλά το πήγαν. Μη φάμε τώρα γκολ όμως. Μπράβο ρε Σιούμελς. Τώρα παιδιά όλοι ψήνουν να μαζευτούν. Κάνω αλλαγή το Μόντριτς. Όλη αλλαγή είναι. Και διώχνουμε απευθείας. Δεν καθυστερούμε. Ω, τέλεια. Διώξε κι άλλο. Μπράβο ρε Σάβιτ. Τρέχα τώρα. Μπράβο. Δεν πειράζει, το έχασαμε τουλάχιστον να το βάλουμε, please. Ναι! Παιδιά, σας το είπα. Δεν πειράζει αν το χάναμε. Τώρα όμως έχουμε μεγαλύτερο προβάδισμα. 4-2. Γιατί κάμπανκ ήταν αυτό, δεν ξέρω. Είχα αγχωθεί ειλικρινά που θα χάναμε. Δεν το πίστευα. Το πρώτο ημίχρονο έληξε. Συνεχίζουμε. Παιδιά, όντως στην αρχή ήταν αγχωτικό. Έχανες 2-1, το έκανες 2-2. Δεν ήξερα καν αν το βάζα εκείνο το γκολ. Λέω βάλ το ρε φίλε, ήσουν τέτα τέτ, το έβαλε. Τώρα... Ω, μαξιλαράκι. Πριν λίγο είχαμε μαξιλαράκι ασφαλείας για 2 γκολ, τώρα... Ένα να φάμε, πάμε στα πέναλτι. Μπράβο ρε Smalling. Παιδιά, κρίσιμες φάσεις. Διώξε. Ναι ρε φίλε, αυτό είναι. Ο Bellingham. Όχι, το έβαλε παιδιά. Ρε φίλε, εντάξει, 2 γκολ ρε φίλε, εντάξει, αυτά δεν γίνονται. Βάλ' το ρε φίλε, βάλ' το.
Ω. So 1 minute of stoppage Ναι! time. That's what. Oh! Μπήκε! Μπήκε, παιδιά! Is that going to Μπήκε! be the one that wins it for them? Στο 20! Στα δευτερόλεπτα, παιδιά, τι έκανε! This up. Τι έκανε! Δεν το πιστεύω, ρε φίλε. Τι λάθος έκανε ο Κόμπελ. And it doesn't get any better, does it? Κοιτάξτε εδώ. Sloppy from the goalkeeper. That's a terrible goal to give away. Ω, τέλειο, τέλειο. Τέλεια, νικήσαμε. Λήξτε το. Πόρε, παιδιά, τι κάναμε! Τι κάναμε! Παιδιά, πολύ αγχωτικό μάτς. Και στην αρχή κάναμε μετά comeback. Και μετά στο τέλος πάλι αγχωτικό, μιας και φάγαμε 2 γκολ στο τέλος. Κυριολεκτικά. Και πήγαμε Silver 2. Βασικά, ναι. Τώρα είμαστε γκολ 3. Παιδιά, δεν έχω λόγια, κυριολεκτικά. Εδώ θα κλείσει το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στα επόμενα. Γεια σας.